Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, καλημέρα από το γήπεδο των Φλογητών. Όπως στο πλαίσιο της εξαναβολής 7ης αγωνιστικής του νοτίου ομίλου της Β' κατηγορίας, ο τοπικός Θερμαϊκός υποδέχεται την Όλυνθο. Σάγκος τώρα στον Παύλου για τον Χατζηστεργίου από δεξιά. Σέντρα του Χατζηστεργίου, μπλοκάρει ο Χολογκούνης. Ο Γράδος στην εκτέλεση του κόρνερ από αριστερά. Μέσα στην περιοχή μπλοκάρει ο Πανισκάκης. Καλά εκτελεσμένο το κόρνερ, αλλά εκεί ο Νίκος ο Πανισκάκης βγήκε και καθάρισε τη φάση, θα λέγαμε. Παραλίγο το λάθος εκεί πέρα. Τελικά μπλόκαρε ο Χολογκούνης. Τώρα ο Πέπας για το Σκέμπι και πάλι Πέπα. Προσπαθεί να βρει το Σκέμπι. Απομάκρυνε και ο Μαυρίδης. Τελικά η μπάλα ξεστέλισε στον Πέπα που έκανε το σουτ και μπλόκαρε ο Χολογκούνης. Σκέμπι τώρα για το Χατζηστεργίου. Μπαίνει στην περιοχή ο Χατζηστεργίου, πλασάρει. Τσιτσίκας. Σωτήρε ο Τσιτσίκας. Λίγο πριν η μπάλα περάσει στη γραμμή. Κράτησε το 0 για την ομάδα του και απομάκρυνε συνέχεια ο Γκέρος. Σάγκος και Κουρουτσαλάκης σχημάτισαν το τείχος και τώρα ο Νικήτας ο Γράδος ετοιμάζεται για την εκτέλεση. Απευθείας μπλοκάρει ο Πανεσκάκης. Μεγάλη ευκαιρία για την Όλυνθο μετά την εκτέλεση φάουλου από τον Αναστασιάδη και τη σέντρα. Ο Νίκος ο Χατζηστεργίου με κοντινή προβολή έστειλε την μπάλα λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Χολογκούνη. Ο Γράδος παίρνει λίγα μέτρα φόρα και πολύ άστοχη εκτέλεση, αρκετά μέτρα πάνω από τα δοκάρια του Νίκου του Πανισκάκη. Χατζηστεργίου ξεκινάει την ατομική προσπάθεια, αλλά τελικά κόβει ο Μαυρίδης. Και το τελευταίο σφύριγμα από τον ιδιαιτή το Φώτη το Σκούτα. Μετά από ένα 45 λεπτό που θα ξεχαστεί γρήγορα, οι δύο ομάδες πάνε στα αποδυτήρια ισόπαλες χωρίς τέρματα. Θα επανέλθουμε σε περίπου 15 λεπτά για την περιγραφή του δευτέρου μέρους. Χωρίς αλλαγές οι δύο ομάδες. Σκέμπι τώρα για τον Σάγκο. Κατευθείαν σέντρα του Σάγκου και ο Μαυρίδης παραχωρεί το κόρνερ. Παύλος στην εκτέλεση του κόρνερ από δεξιά, όπως επιτίθεται η Όλυνθος. Καλό χτυπημένο. Κεφαλιά και το 0-1. Το 0-1 από το Μανώλη το Πανισκάκη. Εκμεταλλεύτηκε την πολύ καλή εκτέλεση του κόρνερ από τον Παύλου και με καρφωτή κεφαλιά έκανε το 0-1 για την Όλυνθο. Δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης στο Χολογκούνι. Και από το ξεκίνημα της επανάληψης οι φιλοξενούμενοι και πρωτοπόροι προηγούνται με 0-1. Λισάγκος. Κουρουτσαλάκης δέχθηκε το μαρκάρισμα του Μαμπετζίδη και το φάουλ είναι για τους φιλοξενούμενους. Παύλου λοιπόν με το δεξί αυτή τη φορά. Χολογκούνης με γροθιές σε κόρνερ. Η σέντρα του Παύλου και παρέμβαση του Γκέρου με το κεφάλι και κόρνερ για την Όλυνθο. Και πάλι καλοχτυπημένο. Και το 0-2. Το 0-2 από το Σκέμπι. Εκμεταλλεύτηκε την αδράνεια της άμυνας των γηπεδούχων και με κοντινό πλασέ, αφού έστειλε την μπάλα πρώτα στο δεξί δοκάρι του Χολογκούνη, στη συνέχεια στα δίχτυα των γηπεδούχων για το 0-2. Απέκτησε έτσι ένα σημαντικό πλεονέκτημα για την νίκη η ομάδα της Όλυνθου. Κάνει το λάθος όμως και τώρα ο Κουρουτσαλάκης για τον Νίκο του Χατζηστεργίου. Πλασέ του Νίκου του Χατζηστεργίου και μπλόκαρε με διπλή προσπάθεια ο Χολογκούνης. Πολύ καλή στιγμή για να κάνουν το τρίτο τους γκολ οι φιλοξενούμενοι στο 70 λεπτό. Πέπα για τον Σκέμπι. Ωραία συνεργασία των παιχτών της Όλυνθου και το δυνατό σου του Σκέμπι και το 0-3. Πολύ ωραία προσπάθεια από τους φιλοξενούμενους. Η μπάλα κατέληξε στον Σταύρο τον Κουρουτσαλάκη τελικά, ο οποίος
με διαγώνιο δεξί σουτ έστειλε την μπάλα για τρίτη φορά στα δίχτυα του Χολογκούνη, ουσιαστικά ξεκαθαρίζοντας την υπόθεση νίκη για την ομάδα του. Τελεία, προσωρινή απομάκρυση, η μπάλα στο Χατζηστεργίου, το σουτ και το 0-4. Δεξί σου του Νίκου του Χατζηστεργίου από το ύψος της περιοχής, η μπάλα κατέληξε στην αριστερή γωνία του Χολογκούνη και έτσι έγινε το 0-4 στο 76ο λεπτό. Πέπα τώρα για τους φιλοξενούμενους. Βαθιά παλιά με στόχο το Πανισκάκη. Μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει και τελικά το αυτογκόλ από τον Μαυρίδη στην προσπάθειά του να απομακρύνει ο αμυντικός των γηπεδούχων ύστερα από επικίνδυνο γύρισμα του Μανώλη του Πανισκάκη. Έστειλε άθελά του την μπάλα στα δίκτυα του Χολογκούνη, κάνοντας το 0-5 στο 80ο λεπτό της αναμέτρησης. Μπαίνει στην περιοχή, κάνει το σουτ λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Νίκου του Πανισκάκη. Πολύ ωραία ατομική προσπάθεια του Νικήτα του Γράδου. Ο Χατζηστεργίου αναλαμβάνει την εκτέλεση του φάουλ λίγο εκτός περιοχής του Χολογκούνη. Σουτάρει ο Χατζηστεργίου, πέφτει ο Χολογκούνη στην αριστερή του γωνία και παραχωρεί το κόρνερ. Επιμένει όμως ο Πέπα, είναι πάλι κάτοχος της μπάλας για το Μανώλη τον Πανισκάκη. Γύρισμα του Πανισκάκη. Ίσα ίσα που βρήκε την μπάλα ο Γκέρος ώστε να μην μπορέσει να την βρει ο Λούζης. Μεγάλη ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους με τον Μανώλη τον Πανισκάκη, ο οποίος πέρασε και τον Χολογκούνη, αλλά από πλάγια δεξιά έκανε το πλασέ. Η μπάλα βρήκε την εξωτερική πλευρά του δοκαριού του αριστερού του Χολογκούνη και πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου out. Θεοφανίδη στο σουτ. Ωραίο διαγώνιο σουτ του Θεοφανίδη, λίγο έξω από το δεξί δοκάρι του Νίκου του Πανισκάκη. Και το τελευταίο σύρριγμα από το διαιτητή το Φώτη το Σκούτα. Η Όλυνθος με τα 5 γκολ να σημειώνονται στην επανάληψη επικράτησε με 0-5 μέσα στα φλογητά επί του Θερμαϊκού και συνεχίζει να προηγείται στη βαθμολογία, έχοντας την 11η νίκη, σημειώνοντας την 11η νίκη πλέον σε 12 παιχνίδια. Αντίθετα ο Θερμαϊκός παρέμεινε στους 16 βαθμούς. Από το γήπεδο των φλογητών, καλό μεσημέρι.